Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Το Διοικητικό Συμβούλιο με εξουδότησε να σας παρουσιάσω το νέο σύστημα εφημεριών του Φαρμακευτικού Συλλόγου Αττικής με τη δύναμη της τεχνολογίας που επιμελήθηκε η εταιρεία iTech, με την οποία συνεργαστήκαμε για να σας παρουσιάσουμε σήμερα το νέο σύστημα εφημεριών που θα ισχύσει από την 1η Απριλίου. Λάβαμε υπόψη μας την νομοθεσία, η οποία λέει ουσιαστικά ότι για τον καθορισμό των φαρμακείων από τους φαρμακευτικούς συλλόγους Αττικής απαιτείται να ληφθεί υπόψη σοβαρά η ισόρροπη γεωγραφική κατανομή όλων των διημερευόντων και διανυκτερευόντων φαρμακείων, ώστε να καλύπτονται εύκολα οι ανάγκες πρόσβασης των πολιτών στο φάρμακο αναδήμο όλο το 24ωρο και βεβαίως η ισομερής συμμετοχή όλων των φαρμακείων στις εφημερίες και στις διανυκτερεύσεις. Οι τομείς. Τώρα πλέον η Αττική χωρίζεται σε 3 ζώνες. Η μία ζώνη είναι αυτή της Δυτικής Αττικής, γνωστή από την Μάνδρα, τον Ασπρόπυργο, τη Μαγούλα, τα Μέγαρα και τη Νέα Πέραμο. Η άλλη, η Ανατολική Αττική, η οποία όπως ήταν τότε είναι και σήμερα. Και υπάρχει κάποια ιδιαιτερότητα εκεί λόγω και της γεωγραφικής κατανομής της περιοχής. Και ο κεντρικός ιστός που είναι το 95% των φαρμακείων και είναι το κέντρο των Αθηνών και όλες οι περιοχές γύρω από αυτό το κέντρο. Οι υπηρεσίες. Δεν θα ήθελα να σας ζαλίσω με τις υπηρεσίες. Αυτές είναι οι υπηρεσίες οι 5, οι οποίες φαίνονται, μπορείτε να τις δείτε άνετα. Δεν χρειάζεται να σας τις διαβάσω, αλλά θα πρέπει να ληφθεί υπόψη το εξής. Η πρώτη υπηρεσία, ας πούμε, 8 έως 2 το πρωί, είναι μια τυπική υπηρεσία η οποία υπάρχει αποκλειστικά για να υπάρχει, έτσι λέει ο νόμος, και που ούτως ή άλλως στις καθημερινές και τα Σάββατα ανοιχτά είναι τα φαρμακεία. Ειδικά τα Σάββατα έχουμε πάρα πολλά διευρυμένα φαρμακεία, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η εφημερία είναι ίσως τυπική. Τις Κυριακές και τις Αγίες βεβαίως, 8 με 2, υπάρχουν αρκετά φαρμακεία, 65 φαρμακεία, για να καλύπτουν τις ανάγκες. Προχωράμε στις άλλες, μπορεί να τις δείτε έτσι. Θα δείτε λοιπόν ότι το βράδυ από τις 11 η ώρα και έπειτα έχουμε ελάχιστα φαρμακεία. 20 φαρμακεία μόνο σε όλη την Αττική. Γιατί? Διότι εκεί δεν χρειάζονται πολλά φαρμακεία να είναι ανοιχτά, χωρίς λόγο, και μπορεί ο καθένας να αντιληφθεί ότι αυτές οι διανυκτερεύσεις είναι διανυκτερεύσεις αποκλειστικής προσφοράς από το φαρμακείο στο κοινωνικό σύνολο. Οι αυξημένες εφημερίες, θα έλεγα, ή διανυκτερεύσεις όπως θέλετε, είναι από τις 9 έως τις 11 η ώρα το βράδυ. Εκεί έχουμε μία ενίσχυση τις καθημερινές και τα Σάββατα, εκεί που κλείνουν σε 9 η ώρα όλα τα φαρμακεία, ακόμα και τα διευρυμένα, και εκεί δεν μπορούν να είναι μόνο τα 20 φαρμακεία ανοιχτά της διανυκτέρευσης. Χρειάζεται να έχουμε άλλα 20 φαρμακεία για να ικανοποιούν τις ανάγκες από τις 9 έως τις 11 το βράδυ. Στις δε Κυριακές έχουμε επίσης και εκεί ευξημένο 40 φαρμακεία. Μπορείτε μόνοι σας να δείτε τις εφημερίες, να δείτε ότι είναι άλλες τυπικές, άλλες πολύ σωστά κατανεμημένες, γιατί υπάρχουν πολλά φαρμακεία τις ώρες αιχμής και λιγότερα φαρμακεία τις ώρες που δεν χρειάζεται να είναι κάποιο ανοιχτό φαρμακείο χωρίς λόγο, αφού δεν υπάρχει κίνηση. Ένα άλλο θέμα πάρα πολύ σοβαρό που απασχολεί τους συναδέλφους είναι η αντικατάσταση των εφημεριών. Έχουμε 3 ειδών αντικαταστάσεις. Την πολύμηνη απαλλαγή, τις αμοιβαίες αλλαγές και την έκτακτη αλλαγή. Η πολύμηνη απαλλαγή μπορεί να γίνει βεβαίως καταθέτοντας ο καθένας τα χαρτιά, τα δικαιολογητικά του, για οικονομικούς λόγους ή για άλλους λόγους υγείας, για οτιδήποτε άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς στον σύλλογο, και αυτός να τα προωθήσει στην περιφέρεια. Οι αμοιβαίες αλλαγές μπορούν να γίνουν με την προϋπόθεση να πληρούν την διατήρηση των βασικών αρχών του συστήματος, που είναι κυρίως οι αποστάσεις. Και η έκτακτη αλλαγή που δεν μπορεί να γίνεται συνέχεια. Μία έκτακτη αλλαγή ο καθένας μπορεί να την έχει, να την κάνει βεβαίως και να την κάνει σαφέστατα, εάν υπάρχει λόγος, αλλά δεν μπορεί να το κάνει συνέχεια, διότι αυτό πλέον δεν θα είναι έκτακτη. Ας δούμε όμως και τις επισκοπήσεις για να κάνουμε και τις συγκρίσεις μας. Εδώ βλέπετε ένα χάρτη στα αριστερά που έχει πάρα πολλά χρώματα. Είναι το κέντρο των Αθηνών, είναι μάλλον η κεντρική ζώνη της Αττικής. Και δεξιά βλέπετε πώς θα είναι σήμερα. Αριστερά έχουμε πάρα πολλά χρώματα και κάθε χρώμα έχει και το ποσό των διημερεύσεων ή διανυκτερεύσεων, των εφημεριών δηλαδή των φαρμακείων.
Βλέπετε πάρα πολλά χρώματα. Αυτό σημαίνει μια ανισοκατανομή. Ας πούμε, το μπλε είναι μια υπηρεσία το εξάμηνο, το πορτοκαλί 2 υπηρεσίες, το ροζ 3 υπηρεσίες. Μιλάμε για ένα εξάμηνο και από εδώ και πέρα θα μιλάμε για εξάμηνο. Δεξιά όμως βλέπετε ότι έχουμε μόνο 2 χρώματα. Ισοκατανομή πλήρη. Βλέπετε ότι υπάρχουν δύο χρώματα που έχει 3 και 4 εφημερίες στο κάθε φαρμακείο. Βεβαίως, αυτό επιβεβαιώνει και την πρόθεσή μας να αλλάξουμε το σύστημα, να το κάνουμε δικαιότερο και καλύτερα προσβάσιμο προς τους πολίτες. Εδώ έχουμε μια επισκόπηση που πάλι είναι ένα εξάμηνο, που έχει να κάνει με τις εφημερίες και τις υπηρεσίες που είχε το 52% των φαρμακείων μας από 5 έως 6 υπηρεσίες, 22% λιγότερες από 3 και 10% περισσότερες από 10 υπηρεσίες. Προσέξτε, θα σας δώσω και δύο παραδείγματα. Ένα παράδειγμα ενός φαρμακείου που είχε 153 εφημερίες από τις 180 του εξαμήνου. 153 από τις 180 του εξαμήνου. Και ένα άλλο 54 εφημερίες, εκ των οποίων καμία διανυκτέρευση. Δηλαδή δεν ενδιαφερόταν να διανυκτερεύσει ούτε μία φορά στο εξάμηνο. Με το νέο σύστημα υπάρχει ισοκατανομή σε όλη την Αττική. Το 94% των εφημερίων έχουν 3 έως 4 υπηρεσίες και το 6% το υπόλοιπο, δηλαδή 2 υπηρεσίες. Και να ξέρει αυτό το 2%, το 6% ότι στο επόμενο εξάμηνο θα αλλάξει και θα πάρει πολύ περισσότερες σε εκείνο και λιγότερες στο υπόλοιπο. Εδώ έχουμε και μία επισκόπηση ακόμα πάλι για το εξάμηνο για τις Κυριακές και τις Αργίες. 72% είχαν μία Κυριακή Αργία το 2023 και 28% περισσότερες από 2 Κυριακές και Αργίες. Εδώ μία πλήρης ανισοκατανομή σε Κυριακές και Αργίες. Προσέξτε, το φαρμακείο είχε 8 εφημερίες Κυριακές και Αργίες, ενώ το διπλανό του στην κυριολεξία δεν είχε καμία, και 33 συνολικά το 2023. Αυτό κι αν είναι αδικία. Με το νέο σύστημα, το 83% των φαρμακείων έχουν μία Κυριακή Αργία και 2 Κυριακές οι Αργίες έχουν το υπόλοιπο 17%. Ισοκατανομή πλήρη σε Κυριακές και Αργίες. Και αυτό που βλέπετε τώρα ότι κάποιοι μπορεί να έχουν μία και άλλοι 2, στο επόμενο εξάμηνο θα αλλάξουν. Αντίστροφα. Οπότε από εκεί και πέρα να ξέρουν όλοι ότι αυτό που εκφράζεται τώρα ως αδικία δεν θα υπάρξει στο δεύτερο εξάμηνο. Ας δούμε και μία άλλη επισκόπηση για τις αποστάσεις των φαρμακείων. Το 52% εφημέρευαν σε αποστάσεις μικρότερη από 1000 μέτρα και το 12% σε μικρότερο από 500 μέτρα. Υπήρχαν φαρμακεία, ειδικά στα βόρεια προάστια, δεν αναφέρω περιοχές, με μεσοτυχία και μάλιστα σε αποστάσεις 50-100 μέτρων, τα οποία εφημέρευαν. Κάποιοι δώσανε εφημερίες σε κάποιους άλλους οι οποίοι είχαν φαρμακείο απέναντί τους ανοιχτό εκείνη τη μέρα. Με το νέο σύστημα εφημεριών, η απόσταση μεταξύ όλων των εφημεριών είναι 1530 μέτρα και μόνο το 20% μικρότερη από 1000 μέτρα. Εδώ μικρότερο από 500 μέτρα ούτε το 1%. Δηλαδή δεν υπάρχει φαρμακείο που να εφημερεύει σε μικρότερο από 500 μέτρα. Ας δούμε όμως και μερικά παραδείγματα, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Φαρμακείο πραγματοποίησε 214 διανυκτερεύσεις, παρακαλώ. 214 διανυκτερεύσεις το 2023. Ο ορισμός της δεσπόζουσας θέσης, το θέλετε? Σας αρέσει? Φαρμακείο άλλο εφημέρευε 38 Κυριακές και Αργίες. Προσέξτε, πόσες είναι όλες οι Κυριακές και Αργίες? Περισσότερες από τις μισές έκανε ο κύριος. Εκατοντάδες φαρμακεία δεν διανυκτέρεψαν καθόλου το 2023. Έδιναν τις διανυκτερεύσεις και κρατούσαν τις διμερεύσεις, οι οποίες είναι καλύτερες. Φαρμακεία διανυκτέρευαν μεσοτυχία και εκατοντάδες σε απόσταση μικρότερη από 300 μέτρα. Όπως σας είδατε προηγουμένως, κάτω από 500 μέτρα τώρα δεν υπάρχει. Δεκάδες φαρμακεία εφημέρευαν κάθε λίγες μέρες. Πράγμα το οποίο τώρα δεν υφίσταται και θα το δείτε παρακάτω. Οι βασικές αρχές αυτού του νέου συστήματος των εφημεριών είναι να είναι μια δικαιοσύνη για όλους, ένα δίκαιο σύστημα και να είναι μια εύκολη πρόσβαση στον ασθενή. Και βέβαιως δίκαιο για όλους σημαίνει ότι όλα τα φαρμακεία να έχουν το ίδιο πλήθος εφημεριών και Κυριακές και Αργίες. Οι δε εφημερίες κάθε περίοδου θα πρέπει να διορθώνονται από τις πιθανώς αδικίες την επόμενη περίοδο.
εύκολη πρόσβαση για όλους τους πολίτες της Αττικής. Το 95% που είναι το κέντρο των Αθηνών μπορεί να βρίσκεται ένας πολίτης το λιγότερο σε 10 λεπτά οδήγηση. Και ένα ακόμα επιπλέον προσόν είναι ότι υπάρχει μια εφαρμογή η οποία θα δοθεί στους πολίτες και που θα μπορούν μέσω της εφαρμογής αυτής να γνωρίζουν ποιο φαρμακείο είναι κοντινότερό τους ανοιχτό την ώρα που το θέλουν και όχι ποιο φαρμακείο είναι στο Δήμο που βρίσκονται εκείνη την ώρα, διότι το φαρμακείο στο Δήμο αυτό μπορεί να είναι πολύ μακρύτερα από κάποιο άλλο φαρμακείο που θα εφημέρευε, ασχέτως αν είναι σε κάποιο άλλο Δήμο. Ο κόσμος ενδιαφέρεται κυρίως να βρει το φάρμακό του στο κοντινότερο φαρμακείο όταν εφημερεύει. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε λάβει πολύ σοβαρά υπόψη μας. Επίσης, στα φαρμακεία θα πρέπει αυτοί που έχουν τις οθόνες να γνωρίζουν ότι θα αναρτώνται εκεί τα 10, 8, 7, δεν ξέρω πόσα, κοντινότερα φαρμακεία που θα είναι ανοιχτά όταν αυτά θα κλείνουν, ασχέτως σε ποιο Δήμο είναι. Γιατί όπως είπαμε πια, για τις εφημερίες, τις διανυτερεύσεις, υπάρχει ζώνη πλέον και όχι πολυδήμοι. Κάποιοι παράμετροι που εφαρμόστηκαν για να φτιάξουμε αυτό το σύστημα ήταν οι εξής. Ο μέγιστος χρόνος οδήγησης σε διανυτερών φαρμακείων να είναι τουλάχιστον 10 λεπτά το πολύ. Αυτή είναι η πρώτη. Η δεύτερη, 23 μέρες ελάχιστη διαφορά μεταξύ διαδοχικών υπηρεσιών κάποιου φαρμακείου. Ένα φαρμακείο δεν θα μπορεί να διανυτερεύει ή να εφημερεύει σε λιγότερο από 23 μέρες. Εδώ βεβαίως τα φαρμακεία τα οποία είναι συστεγασμένα θα πρέπει να γνωρίζουν ότι εκεί η πρόληψη είναι 8 μέρες μεταξύ των ίδιων φαρμακοποιών. Τη συστέγαση. 220 μέτρα θα είναι η ελάχιστη απόσταση μεταξύ των εφημερευόντων και όχι μεσοτυχία. Και βεβαίως οι υπηρεσίες θα πρέπει να είναι σε ίσο πλήθος για όλους. Να ξέρουν ότι όλοι θα κάνουν τις ίδιες υπηρεσίες όλο τον χρόνο. Και αν υπάρχουν κάποιες αποκλίσεις, όπως είναι λιγότερο από το 5%, το αντιλαμβάνομαι, αυτό μπορεί να θεωρηθεί για κάποιους κάποια αδικία, αλλά θα ξέρει ότι το επόμενο εξάμηνο θα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα, θα διορθωθεί αυτή η εντός εισαγωγικών αδικία. Και βεβαίως, εδώ θα πρέπει να γνωρίζουν όλοι ότι οι αποστάσεις μεταξύ των εφημερευόντων φαρμακείων θα πρέπει να είναι όλες ίδιες σωστό, αλλά θα ξέρουν ότι όσο πιο κοντά στο κέντρο είναι, τόσο λιγότερες διανυτερεύσεις μπορούν να κάνουν. Όσο φεύγουν από το κέντρο, τότε ακριβώς το σύστημα επιτρέπει περισσότερες διανυτερεύσεις, πράγμα το οποίο για άλλους είναι υπέρ, για άλλους κατά, αλλά να ξέρει κάτι, ότι όλο το σύστημα είναι δικαιότατο. Και βέβαια, μην ξεχνάμε επίσης κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό και θα ήθελα να σας το πω από την αρχή, ότι ας αποφευχθούν οι αλόγιστες αλλαγές. Οι αλλαγές δεν μπορούν να κρατήσουν πάντα τη λογική του συστήματος και γίνονται για να εξυπηρετήσουν κάποια ανάγκη, η οποία μπορεί να είναι εμφανής και το αντιλαμβάνομαι και θα γίνεται, αλλά θα πρέπει να είναι πραγματικές ανάγκες και όχι ανάγκες εξυπηρέτησης προσωπικών δεδομένων ή προσωπικών ικανοποιήσεων, για να μην επεκταθώ περισσότερο. Οι αλλαγές για την εξυπηρέτηση των πολιτών μπορούν να επιφέρουν μεγάλες δυσκολίες σε αυτούς και θα πρέπει να γίνονται με πολύ μεγάλη φιδό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε. Θα ήθελα να σας πω ότι δεν πιστεύω ότι ίσως είναι το καλύτερο σύστημα που θα μπορούσαμε να βγάλουμε. Είναι όμως κάτι το οποίο είναι προς το δικαιότερο και προς το καλύτερο. Θα μπορούσε να επιταχύνει ακόμα περισσότερο. Αυτό το πρώτο εξάμηνο είναι η πρώτη εφαρμογή μέχρι και το Σεπτέμβριο. Θα τα πούμε πολύ πιο πριν από το Σεπτέμβριο, ούτως ώστε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για το επόμενο εξάμηνο. Να διορθώσουμε κάποιες παραλήψεις, να διορθώσουμε κάποιες αστοχίες. Δεν λέω, μπορεί να υπάρξουν, και εκεί τότε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο πραγματικά μετά από ένα χρόνο θα είναι κόσμημα, για να μπορεί ο καθένας να λέει ότι οι υπηρεσίες των φαρμακοποιών της Αττικής είναι αυτές που θα πρέπει να υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Γιατί πραγματικά, αν μπορέσουμε και καταφέρουμε να ξεπεράσουμε κάποια προβλήματα, κάποιες έμμονες ιδέες και κάποιες άλλες αστοχίες οι οποίες θα δημιουργηθούν με την πάροδο του χρόνου, τότε ίσως φτιάξουμε κάτι το οποίο θα είναι πραγματικά ανάλογο της φιλοσοφίας που διέπει το επαγγέλμά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.